Make YouTube fun again! Δεν έχω βγάλει ούτε το μπουφάν και δεν νομίζω να το βγάλω γιατί κάνει πολύ κρύο. Και θα βγάλω φρύδια. Φαίνεται? Δεν φαίνεται καλά. Έχω όρεξη. Το βλέπεις? Το βλέπεις? Δεν έχει καλή κάμερα. Τι θα κάνω? Θα την καθαρίσω λίγο. Κλαίω. Να το. Έλα, πάρ' το. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτή εδώ η τρίχα που πετάει. Τι είναι αυτή? Εδώ. Τι είναι αυτό εδώ που έτσι και βάλω τζέλ εδώ πέρα θα είμαι σαν το αρπακτικό. Εδώ. Τι να πούμε για αυτά εδώ? Έχω να τα κόψω, να τα βγάλω. Πόσους μήνες? 4. Μπορεί και σχεδόν 5 μήνες. Ελπίζω να μην έχω τσίμπλες τόση ώρα. Από εδώ πολύ καλύτερο. Λοιπόν, κάνουμε, πώς το λένε, την αυτοψία τώρα. Την αυτοψία του φρυδιού. Από εδώ ναι, καλύτερα. Και από κάτω είναι καλύτερα και από πάνω είναι σχεδόν σχηματισμένο από μόνο του. Δηλαδή, λίγο ψαλιδάκι θέλουν αυτά εδώ. Πολύ κοντινό. Λίγο ψαλιδάκι θέλουν. Α, καλύτερα έτσι. Λίγο ψαλιδάκι εδώ το βλέπεις, No. Έχω όρεξη, το ξανά. Λοιπόν, πρώτη τρίχα που θα βγει θα είναι αυτή. Και μετά εδώ, να, κάτσε να στο πάω κάτω να δεις. Που ξεκινάει από εδώ πάνω. Αλλά και πάλι το χάλι του δεν φαίνεται και τόσο στην κάμερα. Πρώτη τρίχα θα είσαι που θα βγει. 3 λεπτά εισαγωγή πάλι. Πάω να πάρω τα σύνεργα. Ψαλιδάκι. Αυτά είναι. Και το βουρτσάκι μου. Λοιπόν. Κόβω. Όχι, δεν κόβω. Όχι, δεν κόβω. Πρώτα θα βγει αυτή η τριχάρα. Τι εδώ. Κάνε focus. Θα δείτε τους σπόρους μου σήμερα. Όχι σπόρους. Πόρους. Νάτι. Τη βλέπεις? Δεν φαίνεται καλά. Τη βγάζω. Άντε γεια. Κόβω πολύ λίγο. Ορίστε. Μην μου πεις ότι είναι η διαφορά. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν κόβω. Επίσης, ξεκινάει τώρα πιο μπροστά το φρύδι. Αλλά ξεκινάει. Δεν φαίνεται ρε γαμμένα. Εδώ. Να το. Αυτό εδώ. Τα 3 τριχάκια. Δεν θα τα βγάλω, αλλά θα βγάλω λίγο κάποια. Τώρα δεν βλέπεις τίποτα, το ξέρω, αλλά θα βγάλω λίγο κάποια. Εσύ δεν τα βλέπεις. Κάτσε μην πιάσω και τίποτα που δεν θέλω. Δύσκολα. Είναι δύσκολο αυτό. Με βίντεο μαζί. Είναι δύσκολο. Ούτε lip liner ούτε τίποτα, το είδες. Όπα. Αυτό πρέπει να το δεις όμως, λοιπόν. Θα κόψω εδώ την τριχάρα. Φαίνεται? Νομίζω να μην κόψω άλλο. Θέλει λίγο. Απειροελάχιστο.
Και λίγο καθάρισμα τώρα εδώ πάνω. Και τώρα. Έλα, καμία σχέση, κοίτα. Εδώ το έχω κρατήσει πιο φυσικά, αλλά δεν φτάνει μέχρι το κούτελο, να πούμε. Λοιπόν, θα καθαρίσω από κάτω πρώτα. Το βλέπεις? Το είδες πριν. Θα καθαρίσω από κάτω. Πω, πρέπει να βιαστώ. Καθαρίζω. Δεν ξέρω αν κάποιος ευχαριστιέται τώρα με αυτό που δεν το βλέπει κιόλας. Δύσκολα, δύσκολα. Θέλω πάρα πολύ να τα καθαρίσω. Εδώ, εσένα, μεγάλη τρίχα. Φαίνεται. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εγώ λατρεύω να βγάζω φρύδια. Και νομίζω ότι το κάνω καλά. Φαίνεται. Έβαλα το μασελάκι στον ύπνο μου και τα δόντια μου πονάνε από την ώρα εδώ και 4 ώρες που έχω ξυπνήσει και παραπάνω και πονάνε ακόμη. Πιο καθαρό. Δεν ξέρω να βγάλω άλλο, να μην βγάλω. Τώρα λίγο ψευτοκαθάρισμα. Έχει ακόμη κάποια, αλλά λέω να μην τα βγάλω. Να, ας πούμε. Ναι, ούτε καν το φαίνεται. Βλέπεις εδώ κάτω λίγο, δεν το έχω κάνει καλά. Αλλά νομίζω μου αρέσει. You know what? Δεν θα το βγάλω. Χεστήκατε. Ωραία, πάμε από πάνω τώρα. Το από πάνω είναι πάντα πιο δύσκολο, ειδικά στο δικό μου φρύδι. Όπως είδατε, έχω γωνία, αλλά... Καλά, θα βγάλω λίγο τώρα εδώ στο πλάι μερικά, που είναι απλά ξέμπαρκα. Και τώρα εδώ ξαφνικά γεμίζει, να όλα αυτά εδώ. Δεν θα τα βγάλω, μωρέ, όχι. Θα τα αφήσω. Μήπως είναι σαν αυτά που θες να καθαρίσεις το σπίτι σου και λες θα πετάξω και δεν πετάς. Μήπως κάνω έτσι. Λέω δεν το βγάλω αυτό, δεν το βγάλω αυτό. Εδώ έχω ξεκινήσει το φρύδι. Πολύ ωραίο εδώ το ξεκίνημα του φρυδιού. Φαίνομαι. Εδώ είναι το σωστό. Ξεκινάει από εδώ. Στο φρύδι μου κάνει focus. Το βλέπεις. Νομίζω είναι σωστό. Νομίζω θα το αφήσω. Ωραία. Πάμε τώρα επάνω. Πάνω γίνεται. Δεν θέλω να επέμβω πάρα πολύ, αλλά πρέπει να επέμβω, ρε παιδάκι μου. Έχω πολύ... Με προβληματίζει. Μεγάλο φρύδι, Τσουποτό φρύδι. Θες να μην βγάλω. Να βγάλω λίγο. Δεν ξέρω τι να κάνω. Αν βγάζω εδώ το ξέμπαρκο. Πάω στο άλλο, δεν βγάζω άλλο από εδώ. Θα σου πω κάτι, είναι φρυδούμπα τώρα, αλλά... Λοιπόν, πάω να καθαρίσω από εδώ. Πονάει.
Εδώ. Καθάρισε. Βλέπεις, έχω αφήσει εδώ. Γιατί έχω αφήσει και από εδώ. Δεν έχει πολύ πάχος, είναι πολύ μικρό. Φαίνεται δηλαδή και καλά για βγάλσιμο. Εδώ η φακίδα, χαμός. Botox. Είμαι δύσκολος στο να καθαρίσω εδώ πάνω τη γωνία μου. Είμαι πολύ κοντά. Κρατιέμαι να μην το κάνω. Αλλά ναι, νομίζω θα το κάνω embrace. Και εδώ τα δύο ξέμπερκα που είναι σωστά όμως. Όταν είσαι 15 και το βγάζεις λάθος, αυτά συμβαίνουνε. Τίποτα καθάρισμα τώρα. Στο πλάι δεν βγάζω τίποτα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Φρύδια είναι ίδια σε μήκος το μπροστινά. Νομίζω ότι από εδώ είναι πιο σηκωμένο. Κάνω την κρυμάτσα για να στρώσουν τα φρύδια. Είναι νομίζω λίγο πιο μπαμπάτσικο αυτό. Καλά είναι, μόνο η γωνία του έχει πάνω τις μανιές στα μάτια. Από μακριά βέβαια δεν φαίνονται. Λοιπόν, όχι, θα σταματήσω εδώ. Τίποτα, ελάχιστο καθάρισμα, ίσα ίσα λίγο φτιάξιμο και είμαστε έτοιμοι. Έχω και τζελάκι για φρύδια, να ξέρετε. Γωνία, Λένε ότι είναι ωραία τα φρύδια με γωνία. Κάθεται. Φτάνει. Κλείνω. Αυτό. Ελπίζω να το χαρήκατε. Όσες αρέσουν οι τρίχες. Νιώθω καλύτερα, καλέ. Τα έβγαλε επιτέλους. Ωραία. Δεν πειράζει, δεν το έβγαλα. Το επεξεργάζομαι. Άντε, γεια.